BMW H1 ή αλλιώς BMW X1. Σήμερα βάζουμε οθόνη, OEM οθόνη, Android οθόνη, οθόνη η οποία έχει διαθέσιμο Apple CarPlay, Android Auto ασύρματο, έχει Bluetooth streaming, μπορούμε να κάνουμε hotspot στην οθόνη μας και να χρησιμοποιήσουμε οποιαδήποτε εφαρμογή της Android θέλουμε. Μπορεί να μπει κάμερα οπισθοπορίας, όπου και θα μπει σε αυτό το αυτοκίνητο. Αρκετά μεγάλη οθόνη. Είναι αυτή εδώ, για να καταλάβετε το μέγεθος της οθόνης. Κοιτάξτε το κουτί. Είναι full high definition. Όσοι έχετε το συγκεκριμένο μοντέλο, ξέρετε ότι εδώ, ένας αρκετά μεγάλος χώρος, είναι ένας αποθηκευτικός χώρος, είναι ένα ντουλαπάκι. Ο συγκεκριμένος πελάτης εδώ το ντουλαπάκι το χρησιμοποιεί για CD. Οπότε θα αντικαταστήσουμε αυτό το ντουλαπάκι με αυτή την οθόνη. Σαν εικόνα φαίνεται πάρα πολύ εντυπωσιακό, ομοιόμορφο μέσα στο αυτοκίνητο, δεν είναι κάτι δηλαδή που διαφέρει, ξεχωρίζει ή δεν ταιριάζει ας πούμε μέσα στην καμπίνα του αυτοκινήτου. Συνεργάζεται με το εργοστασιακό ραδιόφωνο, το οποίο είναι BMW Professional, καθώς έχει το λογισμικό και της BMW, συνεχίζει δηλαδή να έχει το λογισμικό και της BMW, αλλά έχει και το λογισμικό της Android. Αυτό γίνεται σε κάποια μοντέλα τα οποία έχουν ήδη κάποια οθόνη πάνω στο αυτοκίνητο, έτσι ώστε να μην μπορεί να χάσει ο πελάτης τις πληροφορίες ή το λογισμικό της BMW που είχε από την αρχή. Οπότε, σε αυτό το αυτοκίνητο θα βάλουμε μία οθόνη, σε αυτό το σημείο, και μία κάμερα οπισθοπορίας. Να πω σε αυτό το σημείο ότι η οθόνη είναι touchscreen, οπότε μπορούμε να κάνουμε τις επιλογές μέσω touch, αλλά μπορούμε να κάνουμε και τις επιλογές μας μέσω iDrive, που μπορεί να τοποθετηθεί πίσω από το λευγέ των ταχυτήτων. Στη συνέχεια του βίντεο θα δείτε πώς είναι η οθόνη, πώς φαίνεται δηλαδή η οθόνη. Τώρα βλέπετε ένα μικρό πλάνο ας πούμε από εδώ. Στο τέλος του βίντεο θα δείτε πώς θα φανεί μαζί με την οθόνη. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος του βίντεο, αξίζει. Τελείωσε το project, όπως βλέπετε μπήκε η οθόνη, αφαιρέθηκε ο αποθηκευτικός χώρος, το ντουλαπάκι που λέμε, από το αυτοκίνητο, τοποθετήθηκε η οθόνη, βλέπετε πόσο ομοιόμορφα έχει τοποθετηθεί. Παράλληλα βλέπετε πώς λειτουργεί η οθόνη και με touch αλλά και με το iDrive. Ξαναλέω πάλι, διαθέτει δικό του ναύι, τη μουσική αν θέλει μέσω Bluetooth streaming ή μέσω USB ο πελάτης, πληροφορίες για το όχημα, Apple CarPlay, Android Auto ασύρματο, πληροφορίες, ενδείξεις που θέλει ο πελάτης να βλέπει, όπως κατανάλωση λαδιών και τα λοιπά, διάφορες άλλες ρυθμίσεις, βίντεο HD που μπορεί να βάλει κάποιο βίντεο κλιπ ή κάποια ταινία προσαρμοσμένη στις μορφές τις οποίες θέλει η οθόνη για να μπορέσει να βλέπει κατά τη διάρκεια του ταξιδιού ο πελάτης. Android λογισμικό που έχουμε Play Store, μπορούμε να κατεβάσουμε οποιαδήποτε εφαρμογή εμείς επιθυμούμε, Maps, Google, YouTube, Netflix, οτιδήποτε θελήσουμε, ψηφιακό ραδιόφωνο, οτιδήποτε θελήσουμε να κατεβάσουμε, να το έχουμε στην οθόνη, έτσι ώστε να την απολαύσουμε την ώρα που οδηγούμε ή ταξιδεύουμε, είτε εμείς είτε ο συνοδηγός ή οι συνεπιβάτες. Αυτά από το fideos.gr. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να μας ακολουθήσετε σε Instagram, Facebook, TikTok, LinkedIn, να κάνετε ένα subscribe στο κανάλι μας. Εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο project. Να είστε όλοι καλά. Καλή συνέχεια.